Στο βορειοανατολικό άκρο της Ελλάδας, στην καρδιά της Θράκης, ο νομός Ροδόπης σηματοδοτεί ένα φυσικό αλλά και ένα δομημένο περιβάλλον σημαίνουσας σπουδαιότητας. Στα βόρεια, τμήμα των ανατολικών απολύξεων της οροσειράς της Ροδόπης ορίζει τα σύνορα του νομού Ροδόπης με τη Βουλγαρία. Στο κεντρικό και νότιο τμήμα, η εκτεταμένη πεδιάδα με γόνιμους αγρούς και λιβάδια διατρέχεται από ζωοδότες ποταμούς, δίνοντας το στίγμα του αγροτικού τοπίου. Στα νότια, η παράκτια ζώνη και ένα σύμπλεγμα υγροτόπων από λίμνες, λιμνοθάλασσες και εκβολές ποταμών συνθέτουν οικοσυστήματα με πολύτιμες και διεθνώς αναγνωρισμένες αξίες. Αρχαιολογικές θέσεις και μνημεία, ερειπωμένα χωριά στο κατάφυτο περιβάλλον του Παπίκιου όρους, ορεινά πομακοχώρια διάσπαρτα στις πλαγιές της Ροδόπης επιτείνουν τη σπουδαιότητα της περιοχής. Αναπόσπαστα στοιχεία του πολιτιστικού πλούτου του νομού, το μοσαϊκό του πληθυσμού, η πόλη της Κομοτηνής με το πάντρεμα των αντιθέσεων, τα έθιμα και οι παραδόσεις αιώνων, η ίδια η καθημερινότητα ενός τόπου βαθιά πολιτισμένου. Το Εθνικό Πάρκο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης βρίσκεται στη Βόρεια Ελλάδα. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα υγροτοπικά πάρκα της Ελλάδας, περιλαμβάνει 22 λιμνοθάλασσες και έχει έκταση 920.000 περίπου στρέμματα. Το Εθνικό Πάρκο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης εκτείνεται από τον νομό Κομοτηνής, περιλαμβάνει τη λίμνη Ισμαρίδα, τον νομό Ξάνθης, περιλαμβάνει τη λίμνη Βιστονίδα και καταλήγει στο νομό Καβάλας, όπου περιλαμβάνει ολόκληρο το Δέλτα Νέστου, 500 περίπου χιλιάδες στρέμματα. Το Εθνικό Πάρκο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης περιλαμβάνει μερικές από τις παλαιότερα προστατευόμενες περιοχές της χώρας μας. Η προστασία ξεκίνησε από το 1971, όταν εντάχθηκαν στη συνθήκη Ραμσάρ οι περιοχές του Δέλτα Νέστου της Βιστονίδας και της Ισμαρίδας, ενώ η προστασία αργότερα συνέχισε τόσο με την ελληνική νομοθεσία από το 1986 και αργότερα με την κοινοτική νομοθεσία το 1992 με την κοινοτική οδηγία για την προστασία των τύπων οικοτόπων και ειδών. Το 1996 έγινε η πρώτη ΚΙΑ στην περιοχή, η οποία βελτιώθηκε το 2008 όταν και ορίστηκε ότι η περιοχή θα είναι ένα εθνικό πάρκο. Το Εθνικό Πάρκο το διαχειρίζεται ο φορέας διαχείρισης της περιοχής, ο οποίος ιδρύθηκε το 2003 και σκοπό έχει τη διατήρηση της βιοποικιλότητας στην περιοχή, την ανάπτυξη δραστηριοτήτων όπως γεωργικές δραστηριότητες, αλλιευτικές δραστηριότητες αλλά και βιομηχανικές σε κάποια σημεία του πάρκου, η ενημέρωση και ευαισθητοποίηση του κοινού της ευρύτερης περιοχής αλλά και των επισκεπτών του πάρκου, η περιβαλλοντική εκπαίδευση και η ανάπτυξη του οικοτουρισμού και τέλος η κοινωνική, οικονομική και πολιτιστική ανάπτυξη της ευρύτερης περιοχής. Οι φυσικοί πόροι του νομού Ροδόπης είναι σκόπιμο να χρησιμοποιηθούν συνετά και προς όφελος της αειφόρου ανάπτυξης της περιοχής. Ο χαμηλός δείκτης πληθυσμιακής πυκνότητας καταδεικνύει το οξύ πρόβλημα εγκατάλειψης της υπαίθρου, ιδιαιτέρως των ορεινών και μειονεκτικών περιοχών. Η περιοχή εμφανίζεται παρθένα ως προς τις υποδομές και τα έργα διατήρησης, ανάδειξης και αξιοποίησης του φυσικού πλούτου του νομού. Οργανωμένο στη βάση ενός ολοκληρωμένου σχεδιασμού και μέσα από επιλεγμένες δράσεις, το έργο Προστασία και Ανόρθωση Υδατικών και Δασικών Πόρων του νομού Ροδόπης στοχεύει στη συνετή χρήση και ορθή διαχείριση των φυσικών πόρων του νομού Ροδόπης. Το έργο υλοποιείται από την αποκεντρωμένη διοίκηση Μακεδονίας Θράκης μέσω των αρμόδιων διευθύνσεών της και σε συνεργασία με το Ελληνικό Κέντρο Βιοτόπων Υγροτόπων του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας Γουλανδρή, την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, το Περιφερειακό Ταμείο Ανάπτυξης Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης και τον Φορέα Διαχείρισης της περιοχής. Η υποδομή χωρικών δεδομένων και οι διαδικτυακές εφαρμογές GIS. Ο σχεδιασμός και η υλοποίηση της πρώτης δράσης του έργου προήλθε από την ανάγκη για γρήγορη έβρεση πληροφοριών, καλύτερη οργάνωσή τους και διάχυσή τους σε ενδιαφερόμενους φορείς. Μια τέτοια υποδομή θα βοηθούσε στη λήψη και υποστήριξη αποφάσεων σχετικών με την προστασία και διαχείριση των φυσικών πόρων του νομού Ροδόπης και της ευρύτερης περιφέρειας. Αναπτύχθηκαν έτσι δύο δικτυακά συστήματα γεωγραφικών πληροφοριών για τη διεύθυνση υδάτων και τη διεύθυνση δασών αντίστοιχα, αλλά και μια κοινή διαδικτυακή πύλη πληροφοριών για τη διάχυση της πληροφορίας.
Οι βασικές δικτυακές υπηρεσίες που παρέχονται αφορούν στη δυνατότητα εξέβρεσης, απεικόνησης και τηλεφόρτωσης των γεωγραφικών δεδομένων. Στις ωφέλειες από την ανάπτυξη της υποδομής περιλαμβάνεται η έγκυρη και ακριβής αποτύπωση των χωρικών και μη χωρικών πληροφοριών που αφορούν στους δασικούς και υδατικούς πόρους του νομού. Η άμεση πρόσβαση τόσο των υπαλλήλων των διευθύνσεων όσο και των πολιτών στην λεγόμενη περιβαλλοντική πληροφορία που αφορά στην περιφέρεια και ειδικότερα στο νομό Ροδόπης. Η κοινή χρήση χωρικών δεδομένων και η ανταλλαγή πληροφοριών μεταξύ των διευθύνσεων της περιφέρειας. Η ευαισθητοποίηση του κοινού σε θέματα που αφορούν τη διαχείριση και προστασία των υδατικών πόρων και των δασικών οικοσυστημάτων του νομού Ροδόπης. Δίκτυο μετεωρολογικών και υδρομετρικών σταθμών. Η Διεύθυνση Υδάτων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης υλοποίησε με επιτυχία την εγκατάσταση δικτύου μετεωρολογικών και υδρολογικών σταθμών στην Περιφερειακή Ενότητα Ροδόπης. Το έργο ολοκληρώνει με επιτυχία το υφιστάμενο δίκτυο σταθμών ποιοτικών και ποσοτικών παραμέτρων που έχουν εγκατασταθεί σε διάφορες θέσεις της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Σκοπός του δικτύου είναι η παρακολούθηση της χωρικής και χρονικής κατανομής των μετεωρολογικών και υδρολογικών παραμέτρων στον νομό Ροδόπης, η έγκυρη και ακριβής πληροφόρηση των φορέων που σχετίζονται με τη διαχείριση και προστασία των υδατικών πόρων αλλά και των χρηστών νερού, η πληροφόρηση και ευαισθητοποίηση των πολιτών σε σχέση με την επάρκεια και προστασία των υδατικών πόρων. Στο πλαίσιο του έργου ολοκληρώθηκε με επιτυχία από την Διεύθυνση Υδάτων η εγκατάσταση 21 συνολικά σταθμών. Αναλυτικά εγκαταστάθηκαν 8 μετεωρολογικοί σταθμοί, 4 στο ορεινό και 4 στο παιδινό τμήμα του νομού. 7 σταθμιγράφοι για τη μέτρηση της παροχής αλλά και της ποιότητας των κυριωτέρων υδατορευμάτων και ποταμών του νομού και 6 πιεζόμετρα για τη μέτρηση της στάθμης και των ποιοτικών παραμέτρων των υπόγειων υδάτων. Προστασία και αποκατάσταση του οικοσυστήματος της λίμνης Ισμαρίδας. Η λίμνη Ισμαρίδα αποτελεί τη μοναδική φυσική λίμνη εντός των ορίων της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Αναγνωρισμένη διεθνώς για τον φυσικό πλούτο της, αλλά και προστατευόμενη από την ελληνική και διεθνή νομοθεσία για τα σπάνια είδη που φιλοξενεί. Ωστόσο, το οικοσύστημά της υποβαθμίζεται συνεχώς, με κυριότερα αίτια την αλόγιστη χρήση των δασικών οικοσυστημάτων στο ορεινό τμήμα της λεκάνης της, την εντατικής μορφής άσκηση της γεωργίας στο παιδινό τμήμα, αλλά και την εκφόρτιση σημειακών ρήπων μέσα στα όρια της. Μια σειρά μελετών στο πλαίσιο του έργου είχε ως σκοπό τον καθορισμό των πιέσεων, τις οποίες δέχεται σήμερα η λίμνη, αλλά και τη διατύπωση αιτιολογημένων προτάσεων για παρεμβάσεις που θα συμβάλλουν στην άρση των επιπτώσεών τους στο οικοσύστημα της λίμνης. Προς την κατεύθυνση αυτή, αξιολογήθηκαν οι λειτουργίες και αξίες της λίμνης, καθορίστηκε ο ιδεότυπός της και μελετήθηκε η κατάσταση του τροφικού πλέγματος των υδάτων της. Επίσης, διερευνήθηκαν διαχρονικά η μεταβολή στη σύνθεση και στην αυθονία της ιχθυοπανίδας της λίμνης, καθώς και οι μεταβολές της χρήσης της γης περιμετρικά της. Τέλος, εκπονήθηκε μελέτη διαχείρισης του καλαμόνα της και αναπτύχθηκε το υδρολογικό ομοίωμα της ίδιας της λίμνης σε συνδυασμό και με το υδρολογικό ομοίωμα της λεκάνης απορροής της υπό τις υφιστάμενες χρήσεις γης και νερού. Με βάση τον ιδεότυπό της, εντοπίστηκαν στη συνέχεια οι απαιτούμενες και απαραίτητες παρεμβάσεις, ώστε μετά την υλοποίησή τους το οικοσύστημα να προσεγγίζει κατά το δυνατό αυτό του ιδεότυπού της. Προσδιορίστηκαν και χωροθετήθηκαν οι απαιτούμενες επεμβάσεις στον καλαμόνα της λίμνης, όπως κοπές και διάνοιξη καναλιών και ανοιγμάτων, ενώ έχει ήδη ξεκινήσει και η υλοποίηση αυτών. Τέλος, εντοπίστηκαν και ποσοτικοποιήθηκαν οι πιέσεις που ασκούνται στο υδατικό της ισοζύγιο από την υφιστάμενη χρήση των αγροοικοσυστημάτων στην ευρύτερη λεκάνη απορροής της και προτάθηκαν διαχειριστικά σχέδια για την άρση και το μετριασμό τους. Εγκατάσταση και ανόρθωση προστατευτικών δασών. Η έκταση του νομού Ροδόπης ανέρχεται σε 2,5 εκατομμύρια στρέμματα. Από αυτά, ποσοστό 50% αφορά δάση και δασικές εκτάσεις. Οι μερικώς δασοσκεπείς και οι γυμνές εκτάσεις αποτελούν το 18,81% της έκτασης του νομού και προέρχονται συνήθως από υποβαθμισμένο και κατεστραμμένο δάσος. Τα αίτια της καταστροφής είναι κυρίως η υπερβόσκηση, η κλαδονομή και η λαθροϊλοτομία. Στην περίπτωση που αυτά συμβαίνουν σε κεκλειμένα εδάφη, τότε τα εδάφη αυτά κινδυνεύουν από διάβρωση και αποτελούν εστίες γένεσης χυμαρικών φαινομένων. Η Διεύθυνση Δασών Νομού Ροδόπης υλοποίησε το υποέργο Εγκατάσταση και Ανόρθωση Προστατευτικών Δασών
στις περιοχές Κρυστάλλης και Πόας νομού Ροδόπης. Στη λεκάνη απορροής της Κρυστάλλης, η επιφάνεια επέμβασης ανέρχεται σε 580 στρέμματα. Περιμετρικά της επιφάνειας κατασκευάστηκε περίφραξη 4 περίπου χιλιόμετρων. Πραγματοποιήθηκαν αναδασώσεις και ενρυτινώσεις με μαύρη πεύκη. Συνολικά φυτεύτηκαν 78.000 φυτάρια. Στις διαβροσυγενείς θέσεις με ασταθή εδάφη κατασκευάστηκαν φρακτοθέματα σε έκταση περίπου 11 στρεμμάτων. Το συνολικό μήκος ατομικής βαθμίδας ανήλθε σε 3,8 χιλιόμετρα και χρησιμοποιήθηκαν ως φυτοστοιχεία 15.292 φυτάρια ψευδακακίας. Στη λεκάνη απορροής Πόας Διχάλας η έκταση επέμβασης ανέρχεται σε 927 στρέμματα. Αρχικά κατασκευάστηκε περιμετρική περίφραξη μήκους 4.198 μέτρων. Ακολούθησαν αναδασώσεις και ενρυτινώσεις με μαύρη πεύκη. Συνολικά φυτεύθηκαν 43.370 φυτάρια. Σε εμφανώς διαβροσυγενείς θέσεις κατασκευάστηκαν φρακτοθέματα σε έκταση που ανέρχεται αθροιστικά σε περίπου 85 στρέμματα, ενώ το συνολικό μήκος ατομικής βαθμίδας ανήλθε σε 37.645 τετραγωνικά μέτρα. Ως φυτοστοιχεία χρησιμοποιήθηκαν 150.580 φυτάρια ψευδακακίας. Η υλοποίηση της δράσης μας αποσκοπεί στην σταδιακή αποκατάσταση και σταθεροποίηση του διαταραγμένου οικοσυστήματος της περιοχής παρέμβασης. Η αποκατάσταση της δασικής βλάστησης έχει ως αποτέλεσμα την αποτροπή της συνεχούς υποβάθμισης του εδάφους, τη μείωση της ποσότητας και ταχύτητας των υδάτων που απορρέουν επιφανειακά, τον εμπλουτισμό των υπόγειων υδροφορέων και την εξασφάλιση της αέλαης δίαιτας των πηγών. Δράσεις ενημέρωσης και προβολής. Την ανάγκη δημοσιοποίησης του έργου και των δράσεών του, αλλά και ανάδειξης του φυσικού πλούτου της περιοχής, της σπουδαιότητας και της αξίας του, εξυπηρετεί σειρά σχετικών δράσεων προβολής. Ένα ενημερωτικό τρίπτυχο συνθέτει την συνοπτική ταυτότητα του έργου και των δράσεών του, ενώ ένας δικτυακός τόπος, κατάλληλα σχεδιασμένος και οργανωμένος, παρέχει αναλυτική πληροφόρηση για τα αποτελέσματά του. Την ανάδειξη του φυσικού αλλά και πολιτιστικού πλούτου του νομού αναλαμβάνει ένας οδηγός περιήγησης, όπως και ένας οπτικός δίσκος για το περιβάλλον της περιοχής. Στις δράσεις προβολής και ανάδειξης εντάσσεται και η οργάνωση της περιοχής της λίμνης Μαρίδας και των παρακείμενων λιμνοθαλασσών της Ροδόπης με πινακίδες προσανατολισμού και ερμηνείας περιβάλλοντος, όπως και σειρά οδηγών αναγνώρισης φυτών και ζώων της περιοχής που δημιουργήθηκαν με ευθύνη του φορέα διαχείρισης. Η δημοσιοποίηση των αποτελεσμάτων του έργου και η προβολή των ιδιαίτερων γνωρισμάτων του φυσικού περιβάλλοντος του νομού Ροδόπης επιχειρεί την άρτια ενημέρωση και ευαισθητοποίηση στην ανάγκη προστασίας, διαφύλαξης, ορθής χρήσης και διαχείρισης του φυσικού πλούτου της περιοχής. Το έργο «Προστασία και ανόρθωση υδατικών και δασικών πόρων νομού Ροδόπης» επιχειρεί να συμβάλλει στην αειφόρο ανάπτυξη του νομού, προστατεύοντας τους φυσικούς πόρους, διαφυλάσσοντας τις παραγωγικές δραστηριότητες των κατοίκων, ενισχύοντας την κοινωνική συνοχή και την ποιότητα ζωής στην περιοχή.